παιδιά, τώρα το κάνουμε εδώ πέρα σε αυτό το τραπέζι. Το άλλο γλίστραγε. Τι γίνεται? Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Για να δούμε, σε αυτό θα το πετύχω. Αυτό είναι τυχερό. Κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι τυχερό. Όχι! Όχι! Όχι παραλίγο. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Θα το. Παιδιά, κάτσε, παιδιά, κάντε like. Σας είπα σε αυτό. Δεν το είδατε, κάτσε. Παιδιά, το ένα καπάκι μου σε ένα βίντεο.